Λοιπόν, δεν θα πω χρόνια πολλά, δεν θα πω Χριστός Ανέστη, γιατί πολύ απλά ο Χριστός είναι καλά εκεί που είναι. Όσοι από εσάς πιστεύετε ότι πέταξε και πήγε στον ουρανό πλησίον του πατέρα του, που άλλος δεν ήταν από τον Ιωσήφ, τέλος πάντων, θα γίνω κακός. Θα μου πούνε κάποιοι τώρα που με βλέπουν χρονιάρες μέρες, μια χαρά μέρες είναι, 365 μέρες του χρόνου είναι όλες ίδιες. Είναι όλες ίδιες. Το να πω Άγια Μέρα την 25η Μαρτίου ή την 28η Οκτωβρίου, με γεια και με χαρά. Να πω Άγια Μέρα, ξέρω εγώ, Παγκόσμια ημέρα κατά του καρκίνου, συμφωνώ. Χριστούγεννα, Πρωτοχρονιά, γιατί ρε παιδιά, τι έχουνε, δεν κατάλαβα. Το Πάσχα τι έχει δηλαδή? Μήπως το Πάσχα όλα καλά? Πάμε στην εκκλησία, ακούμε το Χριστός Ανέστη και γυρίζουμε και είμαστε μια χαρά. Αλλά θα μιλήσω τώρα λίγο για αυτά, θα γίνω κακός. Λοιπόν, πριν αναφερθώ για τα παρουσιακά της εκκλησίας, από το εξής. Διάβασα, αν θα πω καλά το νούμερο, ότι το φως από τα Ιεροσόλυμα στην Ελλάδα στοιχίζει κάπου 180 χιλιαρικάκια ευρώ. Το τι μπορούμε να κάνουμε με 180.000 ευρώ θεωρώ να μην το αναφέρω καν, γιατί πάλι θα γίνω κακός. Εκεί έξω υπάρχει ο κόσμος που πεινάει, εντάξει, και εμείς πληρώνουμε 180.000 ευρώ για ένα φως το οποίο ανάβει με έναν αναπτήρα μπικ. Μέχρι και οι παπάδες το λένε, ρε. Ξυπνάτε ρε μαλάκες, ξυπνάτε. Όρθιοι με ένα τέτοιο ανάβουνε τον αναπτήρα και ξοδεύουν 180.000 ευρώ για να το φέρουν στην Ελλάδα. Να μην βάλω τα υπόλοιπα έξοδα από την Αθήνα να πάει Θεσσαλονίκη, Πάτρα, Καλαμάτα, Λάρισα, Βόλο κτλ. Σε κάποια χωριουδάκια, μιας και λέω για ναυτήρα, όταν ήμουν πιτσιρικάς και τα είχα καλά με την εκκλησία ακόμη, στο ιερό παπάς, δεν έχω να πέσω ότι αυτή είναι λαμπάδα τώρα, όχι να το, έχω καιρή, έκανε αυτό. Δεν φτελάβεται Αγίου Φως, εντάξει, γιατί το αεροπλάνο πάει μέχρι τη Θεσσαλονίκη και το λεωφορείο του Κουτέλ δεν μπορούσε να φέρει το φως. Λοιπόν, η εκκλησία, μάθετε καλά ρε μάγκες, καρναβάλια, βόδια, πρόβατα, μάθετε καλά ότι η εκκλησία είναι η μόνη επιχείρηση ΑΕ, επέπας να την πω, ΜΚΟ, πώς να την χαρακτηρίσω, η οποία έχει περιουσία 3 ευρώ. Εάν η εκκλησία έδινε το 1/10, ποια 1/10, το 1/20 της περιουσίας, η Ελλάδα αυτή τη στιγμή δεν θα χρωστούσε ούτε 1 ευρώ. Κάποιοι τρώνε φασολάδα νερόβραστη και κάνουν δωρεές στις εκκλησίες. Ξυπνάτε βόδια. Λοιπόν, δεν γιόρτασα Πάσχα, έχω να τα γιορτάσω από πότε ούτε κι εγώ θυμάμαι, έχω να πάω στην εκκλησία ούτε πότε θυμάμαι και δεν θα ξαναπατήσω. Δεν έχω σκοπό να ξαναπατήσω στην εκκλησία. Γίνομαι κακός, αλλά με ενοχλεί το γεγονός ότι πληρώνει ο Έλληνας φορολογούμενος 180.000 ευρώ για να έρθει ένα φως το οποίο ανάβει έτσι. Θα το κάνω πολλές φορές. Θέλετε να σας ανάψω, να σας ανάψω λίγο το Άγιο Φως, να το φυλάξετε 40 μέρες. Τόσο βόδια. Και κάποιοι εκεί έξω πεινάνε.
σας φανεί παράξενο, τον Χριστό τον αγαπάω. Για ποιο λόγο όμως? Δεν είναι το πρόσωπο το οποίο παρουσιάζει η Γραφή, ούτε η παλιά ούτε η καινούρια. Ο Χριστός όντως έχει υπάρξει. Το όνομα Ιησούς Ναζωραίος, Θεάνθρωπος και τα λοιπά δεν τα γνωρίζω. Εγώ ένα όνομα ξέρω και μάλλον ούτε και το Χριστός, γιατί το Χριστός παραπέμπει αλλού. Λοιπόν, αν δεν απαντώμε είναι Εμμανουήλ, κοινός Μανούλης. Λοιπόν, αυτός είναι ο Χριστός. Γιατί τον αγαπάω? Γιατί ήταν ο μόνος άνθρωπος και όχι θεάνθρωπος, όχι Θεός, όχι Άγιος όπως τα κάνει η Αγία Γραφή και τα λέει. Ήταν ο μόνος άνθρωπος ο οποίος δεν είχε πειράξει κουνούπι, και από τα κουνούπια που τσιμπάνε, γιατί δεν τσιμπάνε όλα τα κουνούπια. Υπάρχουν δεν ξέρω, δύο ειδών είναι. Το ένα είδος είναι που δεν τσιμπάει. Λοιπόν, αυτός δεν πείραξε ούτε τα κουνούπια που τσιμπάνε. Λοιπόν, ήταν ενάρετος, ήταν αγαθός, δεν πείραξε άνθρωπο, δεν πείραξε κανέναν, βοήθησε. Πέραν αυτού όμως, αυτά με τις μαλακίες και με τα θάματα, απλά ο άνθρωπος ό,τι μπορούσε έκανε. Ο άνθρωπος, επαναλαμβάνω πάλι. Λοιπόν, και για να κλείσω με τον Εμμανουήλ, όπως Χριστό, όπως το λέτε εσείς, άντε να το δεχτώ, ο οποίος όντως οδηγήθηκε σε ένα σταυρό για μια ουτοπία, για έναν αιμοσταγή Θεό, ο οποίος έχει καταστήσει όλο τον κόσμο τρομολάγνες, έτσι, με κατακλυσμούς, με κολάσεις, με Δευτέρας παρουσίες που ετοιμάζει να μας κάνει. Λοιπόν, να μην αναφέρω το γυναικείο φύλο που το έχει υποβιβάσει, το έχει πατήσει κάτω, και υπάρχουν γυναίκες που γίνονται και καλόγριες και νυμφεύονται, λέει, τον Κύριο. Λοιπόν, ο Χριστούλης μας, για να το κλείσω, σταυρώθηκε όχι για να συγχωρηθούν οι αμαρτίες μας, επειδή τον γαλουχίσανε και τον μοιήσανε και του κάνανε πλήση εγκεφάλου ότι υπάρχει Θεός και είναι ο πατέρας σου. Ο πατέρας του ήταν ο Ιωσήφ και η Μαριάμ. Μαριάμ το προτιμάω γιατί ήταν εβραϊκό όνομα, αν δεν κάνω λάθος. Λοιπόν, πήγε άδικα, και αν υπήρχε ακόμη στη γη, αυτή τη φορά θα τον εκτελούσαν πιο μοντέρνα, θα του ζώνανε μία δεσμίδα με δυναμίτες, θα του λέγανε μη φοβάσαι, δεν θα πεθάνεις, όταν θα σκάσουν οι δυναμίτες θα πάει η ψυχή σου αλλού και δεν θα παραδώσεις κανένα πνεύμα, γιατί έτσι του είχαν πει όταν πήγε στο Σταυρό. Υποτίθεται ότι ο Ιησούς, ο Χριστός, θα είχε φύγει η ψυχή του και θα είχε πάει κάπου αλλού και δεν θα υπέφερε το μαρτύριο του θανάτου. Το κατάλαβε πολύ καλά όταν άρχισε να μπαίνει η πρώτη, θα το κάνω και παραδείγμα, η πρώτη πρόκα, όταν έμπαινε στο χέρι του. Τόσο μαλάκες είμαστε, τόσο άχρηστοι. Σκοτώσαμε έναν άνθρωπο. Γιατί για ιδανικά τα οποία δεν υπάρχουν. Θα έλεγα κι άλλα, αλλά ελπίζω να καταλαβαίνετε. Ξυπνά